Παρευρίσκονται εδώ άλλα 4 μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και κάτοικοι της Κάνδιας και κάποιοι επαγγελματίες. Ο λόγος που βρισκόμαστε εδώ πρώτος είναι η ακαταλληλότητα του νερού που προέκυψε από ιδιαίτερα έντονη οσμή και γενικότερα βέβαια το κατανοούμε κάθε μέρα με τη χρήση του. Αυτή την εποχή, τουλάχιστον τον τελευταίο μήνα, τον Αύγουστο, είχαμε ιδιαίτερα μεγάλο πρόβλημα. Έχει αποδειχτεί και από αναλύσεις της ΔΕΙΑΝ, αλλά και από αναλύσεις που κάναμε εμείς, ότι το νερό είναι εντελώς ακατάλληλο. Υπάρχουν και κολυμπακτηρίδια. Γενικά όλες οι αναλύσεις και της ΔΕΙΑΝ και οι πρόσφατες και του παρελθόντος δείχνουν ότι το νερό βρίσκεται εκτός ορίων που θέτει γενικότερα, που θέτουν οι υπηρεσίες προκειμένου να είναι το νερό για χρήση. Το θέμα λοιπόν αυτό που είναι τόσο πολύ σοβαρό, συζήτησα λίγο και το πρωί, το μεσημέρι με τον κύριο Δήμαρχο. Έχω μιλήσει με τον πρόεδρο της ΔΕΙΑΝ, τον διευθυντή της ΔΕΙΑΝ. Ήρθαν κάποιες μέρες εκεί, επιτόπου, πήραν δείγματα 4-5 φορές. Ήρθαν, κάναν κάποιες τομές, δεν ξέρω τι άλλο κάναν ακριβώς, για να διαπιστώσουν τι έχει γίνει. Είπαν ότι μέσα στο δίκτυο έχει μπει νερό από τον ανάβαλο. Αυτό τώρα βέβαια είναι υπό εξέταση, διότι είναι λίγο περίεργο να θεωρήσουμε ότι έχει μπει νερό από τον ανάβαλο. Πώς μπήκε το νερό από τον ανάβαλο, πώς και τι. Θα πρέπει να ξέρουμε ποιος ασχολείται ακριβώς με το νερό εκεί, δηλαδή τι κάνει ακριβώς, τι δεν κάνει. Πριν από κάποιο διάστημα, ενημερωθήκαμε για την οσμή που υπάρχει σε συγκεκριμένη περιοχή της Κάντιας. Εκεί λοιπόν πήγαν τα συνεργεία της ΔΕΙΑΝ για να μπορέσουν να δουν τι ακριβώς γίνεται. Καταρχήν έγιναν αναλύσεις. Οι αναλύσεις είχαν στόχο να δούμε αν το νερό αυτό το οποίο υπήρχε στις βρύσες, σε όλα τα κομμάτια του Δήμου, σε όλα τα κομμάτια της τοπικής κοινότητας, ήταν επικίνδυνο για τη δημόσια υγεία. Όπως με ενημέρωσαν οι υπεύθυνοι για τις αναλύσεις, δεν ήταν. Το νερό της Κάντιας ξέρουμε ότι δεν είναι καλό. Το πρώτο πράγμα που ψάξαμε ήταν αν υπάρχουν λίμματα μέσα. Γιατί η μυρωδιά παρέμβηκε προς τα εκεί. Ήταν μηδενικές οι ενδείξεις για τα λίμματα σε αυτό το κομμάτι της τοπικής κοινότητας. Από τις αναλύσεις προέκυψε στις υπηρεσίες ότι το νερό το οποίο πήγαινε σε ένα κομμάτι της Κάντιας ήταν νερό αναβάλου, το οποίο έρχεται με ανοιχτό αγωγό από τις πηγές προς την Κάντια. Αυτό που έψαξαν οι υπηρεσίες και ψάχνουν ακόμα είναι από ποιο σημείο μπαίνει στην ίδρυυση. Είναι εδώ οι τεχνικοί για να σας πούν οτιδήποτε. Όμως, για να ξέρουμε τι ακριβώς γίνεται σε αυτή την περίπτωση. Η Κάντια έχει αυτό το ιδιαίτερο θέμα. Υπάρχει και δίκτυο του αναβάλλου, το οποίο εξυπηρετεί. Η εντολή προς τεχνικές υπηρεσίες μετά την εισήγηση ήταν να κοπεί οποιαδήποτε σχέση του αναβάλλου με το δίκτυο ίδρυυσης. Και αυτό πρέπει να κάνουν οι τεχνικές υπηρεσίες ΔΕΙΑΝ. Το νερό του αναβάλλου δεν είναι ελέγξιμο ποιοτικά. Ο τρόπος με τον οποίο μπαίνει στο δίκτυο ίδρυυσης μπορεί να είναι σκόπιμος ή όχι. Από ό,τι μου είπαν οι τεχνικοί, από τη μία μπορεί κάποιοι να ρίχνουν στο δίκτυό τους ανάβαλο για να μπορούν να ιδρεύονται με μεγαλύτερη πίεση ή κάτι άλλο. Απ' την άλλη όμως μπορεί να γίνεται αυτό από κάποια βλάβη που έχει προκληθεί. Ή έτσι αλλιώς εμείς δεν μπορούμε να ελέγξουμε το νερό του αναβάλου, άρα δεν μπορεί να υπάρχει σχέση του ενός δικτύου με το άλλο. Αυτό μπορώ να σας πω αυτή τη στιγμή. Ήδη και ο χημικός της επιχείρησης αλλά και η τεχνική υπηρεσία έχει πάει κάτω, έχει δει τα πράγματα. Φυσικά αυτό που είπε πριν ο κύριος ήταν σίγουρα παράληψη το αν δεν ειδοποίησαν όταν προσπαθούσαν να ανιχνεύσουν το από πού έρχεται το νερό και ποιος έχει συνδέσει με ανάβαλο. Όταν ρωτήθηκαν γι' αυτό μου είπαν ότι σκόπιμα το έκαναν σε συνεννόηση με τον ΤΟΕΒ και έκλεινε τους αγωγούς έναν μήπως μπορέσουν και πιάσουν μια παράνομη τέτοια παροχή. Οποιοδήποτε πρόβλημα προέκυψε στις επιχειρήσεις, ζητάμε συγγνώμη, ήταν παράληψη, άσχετο αν υπάρχει αυτή η δικαιολογία. Νομίζω ότι πολύ σύντομα το θέμα θα λυθεί και αυτό που μας ενδιαφέρει φυσικά
είναι το νερό να μην είναι επικίνδυνο. Ξέρουμε ότι η Κάρδια και η περιοχή δεν έχει καλό νερό. Το θέμα της υδροδότησης της περιοχής λύνεται μόνο με μεγάλο έργο, το οποίο και έχει κατατεθεί στην περιφέρεια σε φάκελο και θα υδροδοτήσει όλη την περιοχή της Ασσίνης, της Δημοτικής Ενότητας Ασσίνης, και θα αλλάξει και τα δίκτυα που υπάρχουν από ΑΜΕΑ. Αυτά προς το παρόν. Είμαι χημικός μηχανικός στη ΔΕΙΑΝ. Είμαι χημικός μηχανικός στη ΔΕΙΑΝ, Καζάτσης λέγομαι. Να σας πω δύο πράγματα για τη ποιότητα του νερού στην Κάρδια. Το νερό, μετά το γεγονός αυτό της οσμής και τα δείγματα τα οποία ήρθαν, ξεφεύγει, είναι πάνω από τα όρια, τόσο το νερό που ανιχνεύουν, που ελέγχουμε στο πάνω μέρος της Κάρδιας, στη δεξαμενή, αλλά και στο κάτω μέρος της Κάρδιας. Πήραμε δείγματα από διάφορα σημεία, αντίστοιχα και από τις βρύσεις του ανάβαλου που είναι μέσα στα σπίτια και από τις βρύσεις του δικτύου. Συγκεκριμένα μπορεί στην ίδια οικία, στο ίδιο ταβέρνα ή οτιδήποτε τέλος πάντων, να είναι δείγμα και από τη βρύση του ανάβαλου και από τη βρύση του δικτύου. Και φαίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις ότι το νερό είναι ταυτόσιμο, είναι ακριβώς το ίδιο και στις δύο βρύσεις. Να σας δώσω μια τιμή ένδειξη. Ο ανάβαλος έχει αποδημότητα 1600, το δίκτυο έχει 6.600 μέχρι 7.000 και βρίσκαμε μέσα στο δίκτυο και μέσα στην βρύση του ανάβαλου την ίδια συγκέντρωση. Αυτό σημαίνει ότι σε άλλες περιπτώσεις βρίσκαμε να υπάρχει μεικτό νερό, δηλαδή να υπάρχει σε κάποιο ποσοστό ανάβαλος και σε κάποιο ποσοστό το νερό της διόρθωσης. Και το νερό της διόρθωσης είναι υφάλμυρο και το νερό του ανάβαλου είναι εκτός των ορίων για την παράμετρο των προϊόντων. Δηλαδή και στις δύο περιπτώσεις το νερό δεν θα πρέπει να το πίνουμε. Σημερινή ανάλυση φέραμε. Οτιδήποτε πάνω από 0 μιλάμε για τρεις παραμέτρους. Οτιδήποτε είναι πάνω από 0 είναι εκτός των ορίων. Δεν σημαίνει αυτό από την εμπειρία όλων μας ότι κάτι θα πάθουμε κάνοντας μπάνιο, κάνοντας ντους. Η θάλασσα έχει πολλαπλάσιο φορτίο από αυτό που έχει το νερό. Ας μην το Εδώ χρόνια δεν πίνετε το νερό, τώρα δεν πίνετε το νερό. Εδώ χρόνια έχουμε πρόβλημα. Στα ίδια γενικώς. Δεν έχουμε πρόβλημα ως προς την δεν είναι ο ίδιος στα ίδια και συγγνώμη κάτι. Άλλο σου λέω. Σε παρακαλώ, συγγνώμη. Έχω πει πολλές φορές στο παρελθόν και όχι μόνο εγώ και πολλοί άλλοι ότι το ζήτημα του νερού είναι το υπαριθμόν ένα πρόβλημα του Δήμου μας. Πάρα πολλές φορές έχω μιλήσει για αυτή την υπόθεση και είχα πει από το 2010 όταν και πλέον ο Δήμος Ασσίνης μετετράπη σε καλλικρατικό Δήμο και ήρθε στο Δήμο Ναυπλιαίων, ότι οι κάτοικοι αυτοί είχαν μια ελπίδα ότι με τη νέα αυτή σύνθεση θα αποκτούσαν νερό λέρνης. Νερό δηλαδή πόσιμο, να μπορούν να πίνουν και να πλένονται άφηβα και να μην είναι καρκινογόνο το νερό και με άλλες συνέπειες οι οποίες όπως είναι γνωστό υπάρχουν. Αυτή ήταν η ελπίδα των περιοχών και της Κάρδιας και των Ηρίων και της Νηδαίας και πολλών άλλων περιοχών, οι οποίοι περιμένανε από τον καλλικρατικό Δήμο αυτή τη νέα σύνθεση να πάρουν πόσιμο νερό. Έκτοτε έχουν περάσει από το 10 έως το 16, υπολογίστε τα χρόνια που έχουν περάσει, 6 χρόνια, πάμε στον 7ο χρόνο και ακόμα δεν έχουμε κατορθώσει ο Δήμος Ναυπλιαίων να λύσει αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή να κατευθυνθεί πόσιμο νερό από τις πηγές της Λέρνης. Διότι ανεξάρτητα τώρα από το σημερινό θέμα, έτσι κατά κάποιο τρόπο που στήθεται με το ζήτημα του αναβάλου, η ρίζα του προβλήματος είναι ότι οι περιοχές αυτές δεν έχουν νερό. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Δεν είχαν νερό όλα αυτά τα χρόνια και ελπίζαν ότι θα έχουν με τις υποσχέσεις οι οποίες είχαν ακούσει και το 10 και το 14. Είχα τονίσει πάρα πολλές φορές ότι η πρώτη προτεραιότητα του Δήμου, το πρώτο μας μέλημα, όλα μας τα χρήματα, όλοι μας οι πόροι, όλη μας η δύναμη θα έπρεπε να πέσει σε αυτό το κομμάτι. Πολλές φορές είχαμε αντιδικήσει εδώ πέρα μέσα και εγώ είχα κατηγορηθεί και για μιζέρια.
πάρα πολλές φορές ότι είμαστε μίζεροι, ότι γκρινιάζουμε και ότι όλα βαίνουν καλώς και ότι κατά συνέπεια δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Η εικόνα η οποία δικαιολογημένα μεταφέρουν οι κάτοικοι από την Κάρκυρα υπάρχει και σε άλλες περιοχές δυστυχώς. Και στην περιοχή των Ηρίων, λιγότερο αλλά υπάρχει, και στην περιοχή της Μηδέας, ότι οι άνθρωποι εξακολουθούν να μην έχουν νερό. Επομένως, η εικόνα αυτή της εγκατάλειψης είναι μια πραγματική εικόνα και δεν είναι μια εικόνα στο μυαλό το δικό μας για να κάνουμε αντιπολίτευση. Δεν είναι τώρα η ώρα για αυτά τα θέματα, άλλωστε έχουν περάσει οι εκλογές και είναι μακριά πολύ και οι επόμενες. Επομένως, εκεί που θα πρέπει να εστιάσουμε σήμερα για να βγει και ένα συμπέρασμα για τους ανθρώπους που δικαίως διαμαρτύρονται, είναι ποια είναι τα βήματα, ποιες είναι οι ενέργειες και γίνονται κάποια βήματα στην ΔΕΙΑΝ. Νομίζω ότι πρέπει να αναφερθεί σε αυτά ο Δήμαρχος, έτσι ώστε να πάρουν οι άνθρωποι κανονικό νερό όπως πίνει τον Άσπριο, όπως πίνουν οι υπόλοιπες περιοχές. Όπως έχει πάει στο Τρέπανο, όπως έχει πάει σε άλλες περιοχές. Αυτή για μένα είναι η ουσία, η πεμπτουσία του προβλήματος. Σε ό,τι αφορά τώρα το ζήτημα του αναβάλου, οπωσδήποτε η διαχείριση που έγινε από το Δήμο και δεν ήταν η καλύτερη. Έπρεπε να υπάρχει μια ενημέρωση καλύτερη, αλλά θεωρώ όμως, επαναλαμβάνω, γιατί εγώ δεν θέλω να χαίρω τα αυτιά ούτε των κατοίκων ούτε κανενός. Το πρόβλημα το ουσιαστικό είναι ότι δεν έχει νερό η περιοχή κανονικό όπως θα έπρεπε να έχει πάρει. Ο ανάπαδος τώρα είναι τα παρελκόμενα. Φυσικά, όταν δεν έχει νερό, έχει τις γεωτρήσεις, αρχινάνε οι περίεργες διαδρομές του νερού και ό,τι άλλο ύποπτο το οποίο μπορεί να έχει γίνει, κανένας δεν μπορεί να πει, ούτε εγώ μπορώ να πω κάτι τέτοιο. Επιτρέψτε μου να σας πω ότι για τη συγκεκριμένη περιοχή έχω και μια ιδιαίτερη γνώση του θέματος, διότι όπως ξέρετε είμαι γαμπρός εκεί, είναι εκεί η πεθερά μου και το βλέπω το νερό τα χάλια που έχει. Και βλέπω και τις λεκάνες, βλέπω και τα είδη υγιεινής, τα οποία είναι όλα αντικαθίστανται κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο αλλάζουν θερμοσύμφωνες, αλλάζουν λουτίδες, αλλάζουν τα πάντα. Επομένως, αν κάτι πρέπει να βγει από τη σημερινή κουβέντα, δεν πρέπει ούτε να αντιδικήσουμε, ούτε να κρεμάσουμε τώρα κανέναν. Αυτά τα οποία έχουν υποθεί στο παρελθόν να υπενθύμησα, δεν πρέπει να σταθούμε σε αυτά, πρέπει να σταθούμε με ηρεμία και νυφαλιότητα. Ποιες είναι οι ενέργειες, ποιο είναι το έργο το οποίο μπορεί να δρομολογηθεί από τη ΔΕΙΑΝ και γίνεται μια προσπάθεια πάνω σε αυτό. Εγώ δεν θέλω να είμαι άδικος, έτσι ώστε να πάρει η περιοχή επιτέλους κανονικό και πόσιμο νερό. Αυτή είναι η δική μου θέση. Αυτό το οποίο εσείς πρέπει να απαιτήσετε και να πάρετε σαν απάντηση σήμερα είναι ένα χρονοδιάγραμμα, έναν οδικό χάρτη σε ποιες ημερομηνίες, πότε, με ποιο έργο, με ποιο προϋπολογισμό προχωράει το έργο της συντρέψεώς σας, το κανονικό έργο της συντρέψεως. Αυτό για το οποίο σας είχα πει για μένα ναι, και ως μηχανικός, αλλά και ως άνθρωπος ήταν η πρώτη προτεραιότητα. Όλα τα άλλα, τα φρουφρού και τα αρώματα και οι άδειες και οι κούφιες φιγούρες δεν προσφέρουν τίποτα όταν μια περιοχή δεν έχει νερό και ειδικά μια περιοχή τουριστική όπως είναι η περιοχή της Κάρκυρας. Εγώ λέω ότι σήμερα θίξαμε ένα θέμα που είναι πολύ σημαντικό και είναι πολύ ενδιαφέρον και κάτι και ενδιαφέρει να βρίσκεται το θέμα στην ημερήσια διάταξη μαζί με τον συνάδελφο Πινάτση. Είναι πολύ ενθαρρυντικό ότι κινητοποιήθηκε η τοπική κοινωνία και αυτό φαντάζομαι είναι το πιο σημαντικό και η πιο σημαντική κοινωνική πίεση για να αλλάξουν πράγματα. Για τα νερό που κουβεντιάζουμε, φαντάζομαι από την κουβέντα προκύψαν δύο διαφορετικά πράγματα. Το ένα πρόβλημα είναι το πρόβλημα του ότι μέσα στο δίκτυο έχουμε παροχή από τον ανάπαλο και το δεύτερο είναι το πρόβλημα του κολυβακτηρίδια. Και το κολυβακτηρίδια φαντάζομαι ότι δεν έχει να κάνει με τον ανάπαλο, γιατί φαντάζομαι ότι τον ίδιο αριθμό κολυβακτηρίων που θα βλέπαμε και στου αγού, στον ανάπαλο αλλού, έχουν να κάνουν με σύνδεση με αποκοινήψη των ειδικών, το οποίο πιστεύω ότι είναι ένα δεύτερο ζήτημα που πρέπει να λυθεί. Άρα δηλαδή φαντάζομαι ότι η ΔΕΙΑΝ πρέπει να αντιμετωπίσει τα δύο προβλήματα. Επειδή πιστεύω ότι αυτό δεν είναι ένα ζήτημα που μπορεί να λυθεί άμεσα, αυτό που πρέπει να γίνει είναι να αποφασίσει η ΔΕΙΑΝ η τροφοδοσία τη Κάρκυρας να γίνεται με ένα βελτιοφόρο. Από τη στιγμή που οι κάτοικοι μέχρι τώρα πληρώνουν νερό και περισσότερο το χρησιμοποιούν. Άρα σήμερα να αποφασίσει το Δημοτικό Συμβούλιο συγκεκριμένα δρομολόγια βελτιοφόρου, τα οποία θα μεταφέρουν νερό και θα μοιράζουν στου κατοίκους τη περιοχή οι οποίοι θέλουν να χρησιμοποιήσουν νερό. Φαντάζομαι ότι όποιον κουβεντιάσουμε εδώ, όλοι πιστεύουν ότι το θέμα του νερού, αυτό που είπε και ο συνάδελφος Γραμματικόπουλος, είναι το πιο σημαντικό. Ξέρουμε ότι υπάρχει μια μελέτη η οποία έχει εκκριθεί και η οποία αλλάζει το δίκτυο στην περιοχή της Κάρκυρας και των Ηρίων, ότι προσπαθεί να εγκαθίσει κάποιο πρόγραμμα. Πιστεύω ότι όλοι πρέπει μαζί να πιέσουμε πολιτικά ώστε αυτό το πράγμα να μπορέσει να υλοποιηθεί. Η άμεση προτεραιότητα όμως, πιστεύω για τους κατοίκους, είναι να λύσουμε τα ζητήματα και τα δύο, και το ανάβαλο και των ποδρολημάτων που είναι μέσα στο δίκτυο. Κάτι αντίστοιχο υπάρχει στο Τολού. Όλες οι ενδείξεις του Τολού ξέρουν πάρα πολύ καλά και οι ενδείξεις που μας παραδίνει το χημείο έχουν πάρει ακόμα αυτή τη δουλειά. Και εκεί έχουμε ένα πρόβλημα 10 χρόνια. Σε μια περιοχή. Δεν θα μιλήσετε. Δεν θα μιλήσετε. Έχει κολυβακτηρίδια το Τολό. Όχι, το Τολό έχει ακριβώς το ίδιο νερό με το δίκτυο του Ναυτικού και δεν υπάρχει. Το
Το Δολό μέχρι τα περσινά του όλα τα δίκτυα που ήταν επίσημα ανακοινωμένα για κολοβακτηρίδια. Είναι επίσημα στο site σας. Μπορούμε να το δούμε κιόλας. Μπορούμε να το δούμε. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Επίσης, εντάξει, το βλέπουμε. Να το δούμε. Δεν μπορούμε να μπορούμε να το δούμε. Να το δούμε. Να χάσουμε κάτι, να το δούμε. Αυτό που θέλω να πω, το ένα ζήτημα φαντάζομαι ότι είναι το νερό και η πρόταση που κάνω είναι τουλάχιστον στο διάστημα αυτό που αναζητούμε πράγματα να αποφασίσουμε ένα μετιοφόρο να πηγαίνει στο του νερού της περιοχής Κάρμικ. Το δεύτερο ζήτημα που πιστεύω ότι πάλι κάτι που είναι αρκετά σοβαρό είναι το θέμα της καθαριότητας. Ότι το κολοβακτηρίδιο είναι ένα από εκείνα τα μικρόβια που μπορεί να μας κάνουν μεγάλες ζημιές στον οργανισμό μας. Όταν έρχεται, είπε ο αγαπητός φίλος, ο χημικός μηχανικός, σε επαφή με το σώμα, δεν δημιουργεί νόσο. Οι αγρότες, οι νοικοκυρές, που λίγες εκδορές να έχουν στα χέρια τους και αν είναι δυνατόν ένας αγρότης να μην είναι γεμάτος από εκδορές, τραυματισμούς κλπ. Το κολοβακτηρίδιο κάλλιστα και επιδερμικά μπορεί να μας κάνει πάρα πολλές μεγάλες πατήσεις. Μεγάλες πατήσεις. Εν πάση περιπτώσει, επειδή το θέμα δεν έρχεται μόνο στο Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά επειδή τυχαίνει να είμαι και στο Διοικητικό Συμβούλιο του Ιατρικού Συλλόγου, επίσημα καταθέτω στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι μας έχουν γίνει καταγγελίες. Και επίσημα καταθέτω ότι δεν έχουμε εκδώσει καμία απόφαση ή καμιά ανακοίνωση ή καμιά παρέμβαση δεν έχουμε κάνει, γιατί ακόμα είμαστε στο στάδιο διερεύνησης του θέματος. Ναι φίλε, και σήμερα το κολοβακτηρίδιο ήταν θετικό. Και σήμερα το κολοβακτηρίδιο ήταν θετικό όπως είναι εδώ και 10 χρόνια. Και έχουμε και κρούσματα, κύριε. Και είμαστε σε φάση εκείνη, σαν ιατρικός σύλλογος, που καταγράφουμε στα νοσοκομεία τους επισκέπτες ασθενείς με αυτό το πρόβλημα. Και έχουμε δώσει εντολή, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, στους συναδέλφους γιατρούς των 2 νοσοκομείων και στα κέντρα υγείας, να παίρνουν ένα πλήρες ιστορικό όταν ανοιχνεύουν κολοβακτηρίδιο. Και εντάξει στην επιδερμίδα ενός ενήλικα το κολοβακτηρίδιο που δεν υπάρχει λύση δέρματος, δεν κάνει τίποτα. Όταν πλένω το μωρό μου όμως τι γίνεται. Που η επιδερμίδα είναι ευπαθέστατη εκεί πέρα. Εν πάση περιπτώσει, δεν χρειάζεται να κατεβάσουμε τόμους ιατρικής για να αναλύσουμε, όλοι το γνωρίζουν αυτό. Και αντιλαμβάνομαι πλήρως την αγανάκτηση των φίλων της περιοχής. Αλλά φίλε μου, δεν είναι μόνο η περιοχή σου. Όλος ο Δήμος πάσει από το νερό. Στην ιδέα, τα κουνούπια. Κουνούπια είπα. Ευτυχώς στην περιοχή μας έχουμε μέχρι στιγμής 2 κρούσματα ελεγνωσίας. Ευτυχώς μόνο 2. Έλεγα λοιπόν ότι και στην ιδέα τα ίδια προβλήματα έχουμε. Θα ήταν εδώ. Εκεί εντάξει. Δεν μπορώ να απαντήσω για αυτούς. Το θέμα είναι, κύριε Δήμαρχε, ότι όλες αυτές οι ενέργειες θα έπρεπε να είχαν αρχίσει εχθές. Και εν πάση περιπτώσει, επειδή αντιλαμβάνομαι ότι το θέμα είναι τεράστιο, είναι μεγάλο και εμπλέκονται πάρα πολλές υπηρεσίες και επιστήμονες στην διελεύκαση του πράγματος, γνωρίζω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά δεν φτάνει μόνο να έχουμε νερό, είναι και τι νερό έχουμε. Θα ξεκινήσουμε γενικά, που δεν θα μπω στον πειρασμό, αφορά μόνο την υδροδότηση του Δήμου Ασίνης, της Δημοτικής Ενότητας μάλλον Ασίνης. Όσα κομμάτια αυτής της υδροδότησης μπορεί να κάνει με ιδίους πόρους η ΔΕΙΑΝ τα έχει προχωρήσει. Είτε αυτό λέγεται το ΛΟ, είτε λέγεται Δρέπανο. Προχθές αποφασίστηκε στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΕΙΑΝ η δημοπράτηση ενός έργου για μεγαλύτερο αγωγό από τα Λευκάκια προς το Δρέπανο, έτσι ώστε να μην έχει και το Δρέπανο τα προβλήματα που έχει μέσα στο καλοκαίρι. Όλα αυτά με ιδίους πόρους. Σε ό,τι αφορά τον προγραμματισμό για την τελική λύση
της υδροδότησης της Δημοτικής Ενότητας Ασσίνης ήταν η επικαιροποίηση μιας μελέτης που υπήρχε στον ΤΕΟΣ Δήμο Ασσίνης, η οποία κατατέθηκε το 2014 στο ΠΕΠ Πελοποννήσου. Είναι 5,5 εκατομμύρια. Τα χρήματα αυτά δεν μπορούν να υπάρχουν σε εποχή κρίσης από ιδίους πόρους της ΔΕΙΑΝ. Η ΔΕΙΑΝ έχει ένα έλλειμμα από τις πληρωμές του κόσμου γύρω στα 4 εκατομμύρια, 3.800. Αυτό το ποσό των 5,5 εκατομμυρίων μπορεί να είναι μόνο από χρηματοδοτούμενο πρόγραμμα. Υπάρχει η πολιτική δέσμευση ότι όταν η προγραμματική του 14-20 ξεκινήσει να τρέχει και περιμένουμε τη χρηματοδότηση μέχρι τέλος του χρόνου, ότι θα είναι από τα πρώτα έργα τα οποία θα ενταχθούν. Δεν έχει μείνει πίσω τίποτα σε σχέση με την υδροδότηση της Ασσίνης. Το μόνο που έχει μείνει πίσω είναι η Ελλάδα τη συγκεκριμένη εποχή. Σε ό,τι αφορά το θέμα της οσμής. Πιστεύω ότι πολύ σύντομα θα έχουμε αποτέλεσμα και σε αυτό. Να πω ότι ολιγόρησαν οι υπηρεσίες. Όχι, δεν ολιγόρησαν οι υπηρεσίες. Είναι κάτι το οποίο το ψάχνουν. Βρίσκονται οι τεχνικοί εκεί, γίνονται αναλύσεις και συζητήσεις για το θέμα. Θεωρώ ότι μέσα στην εβδομάδα θα έχει λυθεί. Είναι προτεραιότητά μας να διαφυλάξουμε, γι' αυτό κάναμε και τις πρώτες αναλύσεις, να διαφυλάξουμε την υγεία των δημοτών. Στα υπόλοιπα, ακούσαμε όλοι. Εγώ θα θεωρήσω ότι όλα αυτά είναι 100% αληθινά και όλα αντικατοπτρίζουν την πραγματικότητα. Σχεδόν πολλές φορές το καλοκαίρι σε καταγγελίες έκανα βόλτες μέσα στην Κάντια και όλα αυτά που μου κατήγγειλαν δεν ήταν αλήθεια. Δεν έχω όμως καμία αμφιβολία ότι οι άνθρωποι εδώ ήρθαν με την αγανάκτηση του ότι θεωρούν ότι αδικούνται και ότι έχουν παραμεληθεί. Σε αυτό έχουμε να δείξουμε, δεν έχουμε να πούμε. Απ' την άλλη, δεν θα αρχίσω να μπω σε σενάρια διάφορα μόνο και μόνο επειδή είναι κοινό μπροστά μου, ούτε στο αν θα ακουμπήσει το νερό επάνω και πάθουμε τίποτα και πάμε στο νοσοκομείο. Πιστεύω ότι πολύ σύντομα θα δοθούν απαντήσεις αυτές που θέλετε με έργα. Το Δημοτικό Συμβούλιο άκουσε, ο πρόεδρος του ΔΕΙΑΝ επίσης και η διεύθυνση άκουσαν. Άρα το μόνο που απομένει είναι να δούμε κάποια πράγματα να γίνονται. Και σε αυτό το πρόβλημα που είναι το πρόβλημα της οσμής και σε όλα τα υπόλοιπα που καταθέσαμε. Δευτέρα δεν θα καταφέρουμε νερομής αν θα κάνουμε. Προ ή μετά τη σκλωρίδης, Θα πήγα από εδώ και με συγχωρείς με την αντίληψη που έχω και δεν τα έκανα. Τη Δευτέρα που θα ανοίξουν την πρίξη, θα τρέχουν κολοβακτηρίδια πάλι. Θα κάτσουμε να μην γίνεται αυτό, όχι.